Γεια σας, είμαι η Θέμη Σακυλαρίου από το Students for Liberty και σήμερα θα μιλήσουμε με τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών, Αριστίδη Χατζή. Γεια σας κύριε Χατζή. Γεια σου Θέμης. Έχουμε τη φιλελεύθερη πολιτική θεωρία. Τι είναι η ελευθερία, πώς την ορίζουμε? Ελευθερία είναι πολλά πράγματα. Ο καθένας τώρα μπορεί να έχει το δικό του ορισμό. Εξαρτάται και από πού προέρχεσαι. Αλλά ελευθερία, ας πούμε ότι είναι, να ξεκινήσουμε με έναν αρχικό ορισμό και μετά μπορούμε να το προσδιορίσουμε περισσότερο. Είναι κάτι που έχει πει ένας πολύ σημαντικός πολιτικός φιλόσοφος. Είναι η δυνατότητα να είσαι ο συγγραφέας της δικής σου ζωής. Για μένα η ελευθερία συνδέεται με την προσωπική αυτονομία. Με τη δυνατότητα να κάνεις τις επιλογές σου για την προσωπική σου ζωή. Εφόσον αυτές οι επιλογές σου, εφόσον αυτή η ελευθερία, τα δικαιώματα τα οποία έχεις, δεν βλάπτουν, είναι κρίσιμη αυτή η λέξη, βλάπτουν, αυτό μόνο, άλλα άτομα. Εάν αυτά που κάνεις ίσως προσβάλλουν κάποιους, αν αυτά που κάνεις ίσως κάνουν κακό στον εαυτό σου, βλάπτουν τον εαυτό σου, όχι άλλους, τον εαυτό σου. Ή αν απλώς αυτά που κάνεις θεωρούνται από κάποιους ότι είναι ανήθικα, αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να περιορίζεται η ελευθερία σου. Η ελευθερία είναι ο κανόνας, πρέπει να είναι ο κανόνας, η εξαίρεση είναι η απαγόρευση και η απαγόρευση θα πρέπει να τεκμηριωθεί από αυτούς που υποστηρίζουν ότι θα πρέπει να υπάρξει απαγόρευση με πάρα πολύ καλά επιχειρήματα. Ελευθερία λοιπόν είναι ο κανόνας, είναι η δυνατότητα να ελέγχεις τη ζωή σου. Η ζωή σου να είναι αποτέλεσμα των δικών σου επιλογών κυρίως. Ωραία. Με βάση αυτά που είπατε, ποια είναι τα όρια στην ελευθερία? Τα όρια. Το πιο διάσημο όριο, στο οποίο το υπενόησα πριν, είναι το όριο της βλάβης που προτείνει ο Τζον Στιουαρτ Μιλ το 1859. Δηλαδή λέει ο Μιλ ότι καταρχήν όλα πρέπει να επιτρέπονται εφόσον δεν βλάπτεις κάποιο άλλο άτομο. Έτσι. Και όταν λέει βλάπτω, γιατί οι λέξεις σήμερα έχουν σχετικοποιηθεί, έχουν ρευστοποιηθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό, μπορεί κανείς να το ορίσει διασταλτικά. Βλάπτω σημαίνει κάνω κάτι που απλώς ενοχλεί. Όχι. Βλάπτω, για τον Μιλ, η βλάβη έχει φυσικά χαρακτηριστικά. Σε βλάπτω με φυσικό τρόπο. Θα μου πει κάποιος, ωραία, αν δεν βλάπτεις με αυτόν τον τρόπο, αλλά προσβάλλεις κάποιον, μπορώ να δεχθώ να ακούσω επιχειρήματα υπέρ του περιορισμού της ελευθερίας, εφόσον η προσβολή είναι ακραία. Σε μια περίπτωση ακραίας προσβολής, η οποία αρχίζει να αποκτά τα χαρακτηριστικά επίθεσης, κυριολεκτικά επίθεσης. Τότε ναι. Στις άλλες περιπτώσεις όχι. Τα όρια της ελευθερίας λοιπόν, δεν ξέρω, ίσως είναι και λάθος να μιλάμε για τα όρια της ελευθερίας με την εξής έννοια, ότι επαναλαμβάνω ότι η ελευθερία πρέπει να είναι ο κανόνας. Τα όρια του περιορισμού της ελευθερίας θα πρέπει να δούμε. Θα πρέπει να δούμε μόνο δηλαδή τις περιπτώσεις ad hoc, συγκεκριμένα, εκείνες στις οποίες η ελευθερία θα πρέπει να περιοριστεί. Γνωρίζουμε τέτοιες περιπτώσεις, θα συμφωνήσουμε όλοι και όλες με αυτό, από την ανθρωποκτονία μέχρι το βιασμό, μέχρι την κλοπή, μέχρι τη ληστεία. Εδώ έχουμε να κάνουμε περιπτώσεις που προφανώς ο άνθρωπος δεν μπορεί να δρά με τον τρόπο που ίσως τυχόν να ήθελε. Όμως σε άλλες περιπτώσεις που η κοινωνία θεωρεί ότι κάποιες επιλογές δεν θα πρέπει να είναι διαθέσιμες, δεν σημαίνει ότι θα πρέπει αυτομάτως και να απαγορευτούν αυτές οι επιλογές. Έτσι. Τα επιχειρήματα που αναλαμβάνουν για τον περιορισμό πρέπει να είναι πάρα πολύ ισχυρά. Έτσι όμως είναι σαν να αξιολογούμε περισσότερο την ανάγκη του ανθρώπου που θέλει να ασκήσει βία σε κάποιον εστολικτική, παρά του άλλου που θα τη δεχτεί. Η ελευθερία έχει πάντα κόστος. Το κόστος είναι μεγάλο της ελευθερίας. Μπορεί να το αποφύγουμε αυτό το κόστος αν δεν έχουμε ελευθερία, αλλά αξίζει αυτό το κόστος η ελευθερία. Δηλαδή η ελευθερία του λόγου αξίζει το κόστος, το ψυχολογικό πόνο που θα προκαλέσει μπορεί και η αλήθεια, μπορεί και το ψέμα, αλλά σίγουρα το κόστος της αλήθειας θα πρέπει να το ανεχθούμε. Ακόμα και το κόστος του ψέματος με την εξής έννοια, ότι πρέπει να έχουμε και το δικαίωμα να ισχυριστούμε κάτι το οποίο δεν είμαστε έτοιμοι να το τεκμηριώσουμε. Αλίμονο αν υπήρχε μια αστυνομία της αλήθειας η οποία θα περιόριζε το λόγο. Αυτό δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει. Θέλουμε μια ελευθερία η οποία να είναι κατά κάποιο τρόπο χωρίς κόστος, χωρίς κάποιο βάρος, μια ανέμελη ελευθερία. Όχι, η ελευθερία έχει πάντα κόστος για αυτόν που αποφασίζει να ζήσει σε συνθήκες ελευθερίας. Ένα από τα κόστη τα οποία πρέπει να είμαστε έτοιμοι να πληρώσουμε είναι και το ψυχολογικό κόστος το οποίο θα προκαλέσει η ελευθερία. Και όχι μόνο το ψυχολογικό και άλλα. Με την ελευθερία έρχεται και ο κίνδυνος. Όταν ζούμε σε ένα πατερναλιστικό προστατευμένο περιβάλλον, ζούμε ίσως με μεγαλύτερη ασφάλεια χωρίς να έχουμε
να έχουμε το άγχος ίσως της καθημερινότητας. Αποφασίζουν άλλοι για μας. Αλλά αξίζει αυτή η ζωή. Μια ζωή δηλαδή η οποία σου δίνει ασφάλεια μεν, αλλά δεν έχεις την ελευθερία, δεν έχεις τη δυνατότητα να είσαι εσύ αυτός ο κυρίαρχος του σώματός σου, της ζωής σου, του λόγου σου. Νομίζω δεν αξίζει. Άμα τα δούμε αυτά σε πρακτικό επίπεδο και στην επικαιρότητα της Ελλάδας, ερχόμαστε στο σήμερα. Τι θεωρείτε ότι είναι αυτό στην ελληνική κοινωνία το οποίο έχει τον πιο πατερναλιστικό χαρακτήρα? Πόσο χρόνο έχουμε στη διάθεσή μας? Διότι είναι πάρα πολλά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από κάτι που δεν το θεωρώ το σημαντικότερο, αλλά ας ξεκινήσουμε από αυτό γιατί είναι το πιο προφανές. Η Ελλάδα δεν έχει ελεύθερη αγορά στην πραγματικότητα. Η ελληνική οικονομία δεν είναι ελεύθερη. Όλες οι κατηγοριοποίησεις οι διεθνείς, όλα τα διεθνή rankings, όπως ονομάζονται, οικονομικής ελευθερίας, από όπου και αν προέρχονται, έχουν το εξής κοινό. Τοποθετούν την Ελλάδα στην τελευταία θέση Ευρωπαϊκής Ένωσης στην οικονομική ελευθερία. Ένα το κρατούμε. Δεύτερον, στην Ελλάδα η προσωπική αυτονομία δεν είναι αυτή που θα έπρεπε να είναι. Δεν αναγνωρίζονται πάρα πολλά δικαιώματα. Θα ξεκινήσω με ένα δικαίωμα το οποίο είναι πολύ σημαντικό για την Ευρώπη πια. Δεν αναγνωρίζεται ο πολιτικός γάμος των ομόφυλων ζευγαριών. Ενώ αναγνωρίζεται πλέον σε όλες τις χώρες σχεδόν της Ευρώπης, τις οποίες εμείς θαυμάζουμε, θέλουμε να μιμηθούμε, τις χώρες της Δυτικής Ευρώπης. Έτσι. Στην Ελλάδα δεν αντιμετωπίζονται με τον τρόπο που θα έπρεπε να αντιμετωπίζονται μειονότητες. Και γενικώς, όχι απλώς μειονότητες, αλλά αδύναμες ομάδες, όπως οι μετανάστες. Στην Ελλάδα ακόμα και τώρα υπάρχουν άρθρα όπως αυτά στον αστικό κώδικα ή και στον ποινικό, τα οποία ανάγουν σε κριτήριο συμπεριφοράς τα χρηστά ήθη, την κοινωνική ηθική. Η Ελλάδα είναι μια φιλελεύθερη δημοκρατία, οι Έλληνες ζουν ελεύθερα, τώρα κατά ψέματα έχουν δικαιώματα, σε καμιά περίπτωση δεν θέλω να υπερβάλλω, όμως έχουν να κάνουν πάρα πολλά βήματα για να νιώσουν οι Έλληνες ότι απολαμβάνουν αυτή την προσωπική αυτονομία, την οποία απολαμβάνουν οι άλλοι Δυτικοευρωπαίοι. Ωραία, επειδή αναφερθήκατε στον ποινικό κώδικα, πρόσφατα πέρασε ένας καινούριος νόμος στη Βουλή για το βιασμό. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Εδώ θα αποφύγω να εκφράσω άποψη. Για ποιο λόγο? Γιατί αυτή είναι μια δουλειά μιας νομοπαρασκευαστικής επιτροπής ειδικών ποινικολόγων. Έχουν μπει σε διάφορα ζητήματα και δογματικά ποινικά, που το ευρύ κοινό, ακόμα και εγώ που είμαι νομικός, αλλά δεν είμαι ποινικολόγος, νομίζω θα πρέπει να τα αντιμετωπίσει με σκεπτικισμό. Βέβαια, αυτές οι αντιδράσεις προκλήθηκαν που είχαν να κάνουν με τη συνένεση, έτσι επιπόλαια σας λέω, γιατί επαναλαμβάνω, δεν είμαι ποινικολόγος, μου φάνηκαν εύλογες. Και καλώς έγινε και μάλλον λέω, γιατί επαναλαμβάνω δεν είμαι ειδικός, η αλλαγή που έγινε τελικώς στο τελικό σχέδιο. Πάντως, από όσο γνωρίζω, το μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει με το θέμα του βιασμού είναι το θέμα της συνένεσης. Η συνένεση είναι πολύ δύσκολο πράγμα. Και ειδικά στις σεξουαλικές σχέσεις, η συνένεση είναι ιδιαίτερως προβληματική, όπως αποδεικνύει το παράδειγμα, όχι μόνο των ΗΠΑ και πολλών άλλων χωρών, που εκεί δίνουν πολύ μεγάλη έμφαση στην γνήσια συνένεση, κυρίως της γυναίκας που θεωρείται το αδύναμο μέρος σε αυτή τη σχέση, γιατί μπορεί πιο εύκολα ένας άντρας να χρησιμοποιήσει τη σωματική του δύναμη και να την υποχρεώσει, αλλά και να χρησιμοποιήσει και διάφορα άλλα πράγματα, τα οποία, όπως για παράδειγμα τη μέθη, ναρκωτικά ή οτιδήποτε άλλο. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το βιασμό στο ραντεβού, το λεγόμενο το date rape στις ΗΠΑ. Αυτά λοιπόν είναι ευαίσθητα ζητήματα, είναι πολύ σοβαρά. Υπάρχουν καλοί Έλληνες ποινικολόγοι οι οποίοι τα αντιμετώπισαν. Μπορεί να έκαναν και μια αστοχία. Επαναλαμβάνω, δεν είναι η άποψή μου αυτή. Απλώς λέω ότι είναι πιθανό κάποιες από τις αντιδράσεις να ήταν εύλογες. Θα πρέπει να τα δούμε αυτά τα θέματα με ψυχραιμία και να τα δούμε γνωρίζοντας και ποια είναι η πραγματική συζήτηση διεθνής. Αλλιώς δεν έχει νόημα. Και την κάθε περίπτωση ξεχωριστά. Και την κάθε περίπτωση ξεχωριστά. Ναι. Ωραία. Και για τη συνένεση, αναφέρατε τη λέξη συνένεση. Η συνένεση είναι μια λέξη κλειδί για πολλά θέματα του φιλελευθερισμού. Βέβαια. Είναι το πιο σημαντικό ουσιαστικά. Βέβαια. Ιερή λέξη. Γιατί εξασφαλίζει την πραγματικά ελεύθερη επιλογή η συνένεση. Μάλιστα, στη συνένεση βασίζεται και ο πιο πετυχημένος φιλελεύθερος τρόπος δικαιολόγησης του κράτους και της υποχρέωσης υπακοής σε μια φιλελεύθερη δημοκρατία. Γιατί λέω στη συνένεση? Τώρα, στην ιδέα και λίγο μύθο του κοινωνικού συμβολέου. Νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο έχει προταθεί στην πολιτική φιλοσοφία
οι θεωρίες συμβολεοκρατικές οι λεγόμενες, υποτίθεται ότι αυτό το οποίο διέπει, οι κανόνες που διέπουν τη συμβίωσή μας, την πολιτική συμβίωση, τέθηκαν κάποια στιγμή σε ένα κοινωνικό συμβόλαιο, το οποίο ιστορικά βέβαια δεν υπάρχει, ελάχιστες είναι περιπτώσεις που μοιάζουν ιστορικά με το κοινωνικό συμβόλαιο, αλλά υποθέτουμε ότι αυτό είναι το Σύνταγμα. Χωρίς να μπαίνουμε τώρα στην πολιτική φιλοσοφία, να μιλήσουμε για τη σιωπηρή συνένεση που υπάρχει όταν κάποιος ζει σε μια χώρα και απολαμβάνει τις υπηρεσίες που προσφέρει αυτή η φιλελεύθερη δημοκρατία, τις κοινωνικές ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο υποθετικά συνενεί. Δεν θέλω να μπω σε αυτά, γιατί και αυτά είναι αρκετά αδύναμα. Αλλά η έννοια της συνένεσης έχει το εξής μεγάλο πλεονέκτημα, το σχεδόν μαγικό πλεονέκτημα. Έχει τη δύναμη να νομιμοποιεί πράγματα. Όταν γνωρίζεις ότι δύο άτομα αποφασίζουν να κάνουν κάτι και συνενούν σε αυτό, πολύ δύσκολα, αν είσαι φιλελεύθερος, αν σε ενδιαφέρει η ελευθερία, αν σε ενδιαφέρει η προσωπικότητα του κάθε ατόμου, θα τους εμποδίσεις. Είναι δύο ενήλικα άτομα, είναι ορθολογικά και συνενούν σε κάτι. Η συνένεση έχει προϋποθέσεις βέβαια, έτσι. Τα άτομα πρέπει να είναι σχετικώς, όπου το επενόησα και εγώ, πρέπει να είναι ορθολογικά. Η συνένεση λοιπόν είναι για οποιαδήποτε φιλελεύθερη πολιτική θεωρία, είναι η βάση της, έτσι. Είναι η ιδέα ότι τουλάχιστον δύο άτομα, δύο και περισσότερα άτομα συναντώνται, συμφωνούν να κάνουν κάτι και κανείς δεν υπάρχει που θα τους πει ότι δεν πρέπει, δεν μπορούν να το κάνουν. Εκτός αν αυτό που κάνουν έχει άμεσες συνέπειες πολύ συγκεκριμένες, βλάπτει άλλα άτομα με πολύ συγκεκριμένους τρόπους. Και γιατί είναι σημαντική τόσο πολύ για τη φιλελεύθερη δημοκρατία? Γιατί η φιλελεύθερη δημοκρατία είναι το μοναδικό καθεστώς στην ιστορία της ανθρωπότητας που ουσιαστικά σε τι στηρίζεται? Στη συνένεση, σε τίποτα άλλο. Στην υποθετική κιόλας συνένεση, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Δεν στηρίζεται στη βία. Αλλήμον, αν στηριζόταν στη βία, δεν θα ήταν φιλελεύθερη δημοκρατία. Στηρίζεται στη συνένεση. Και αυτή τη συνένεση των πολιτών πρέπει να την κερδίζει, πρέπει να την εξασφαλίζει κάθε μέρα. Αν τη χάσει τη συνένεση, καταραίει ή μεταλλάσσεται σε κάτι άλλο. Δεν είναι φιλελεύθερη δημοκρατία πια. Γι' αυτό η συνένεση είναι η πολύ βασική έννοια σε κάθε φιλελεύθερη πολιτική φιλοσοφία, για κάθε φιλελεύθερο, αλλά σε κάθε πτυχή, σε κάθε έκφανση φιλελεύθερης ιδεολογίας, φιλελεύθερου τρόπου ζωής, φιλελεύθερης οργάνωσης της κοινωνίας. Η ψήφος μας είναι συνένεση. Βέβαια. Είναι λίγο περίεργη συνένεση. Γιατί δεν προηγείται μια διαπραγμάτευση κατά κάποιο τρόπο και δεν θα μπορούσε κιόλας να προηγηθεί μια διαπραγμάτευση. Δηλαδή, ουσιαστικά έχεις να διαλέξεις μεταξύ πακέτα συμφωνιών. Το ένα κόμμα σου προσφέρει αυτό το πακέτο, το θέλεις ή όχι, δεν έχεις εναλλακτική να το διαπραγματευτείς μαζί σου. Βέβαια, σε μια δημοκρατία που υπάρχει διαβούλευση, μια όριμη δημοκρατία, υποτίθεται ότι τα κόμματα λαμβάνουν πολύ σοβαρά υπόψη τις επιθυμίες, τις προτιμήσεις της κοινωνίας. Αλλά έχει βέβαια το στοιχείο της συνένεσης μέσα. Δηλαδή, για να πάμε στην ελληνική περίπτωση, να μιλάμε θεωρητικά, τουλάχιστον από τη μεταπολίτευση και μετά, και νωρίτερα, αλλά τουλάχιστον από τη μεταπολίτευση και μετά, όλες οι κυβερνήσεις που κυβέρνησαν στην Ελλάδα κυβέρνησαν με τη συνένεση των Ελλήνων πολιτών. Αυτοί αποφάσισαν να ψηφίσουν, να τις στείλουν στην εξουσία, νομοποίησαν, στήριξαν, επανεξέλεξαν όταν έγινε αυτό κτλ. Το κακό με τη συνένεση, αυτή την πολιτική συνένεση, είναι ότι και τα δύο μέρη θέλουν πολύ συχνά να υπαναχωρήσουν. Ο πολιτικός, όταν βρίσκεται στη θέση της εξουσίας, αντιλαμβάνεται ότι πολλά πράγματα τα οποία υποσχέθηκε δεν μπορεί να πραγματοποιήσει, θέλει να υπαναχωρήσει, θέλει και κατά κάποιο τρόπο αυτό διαρριγνύει τη συμφωνία που υπάρχει με τον ψηφοφόρο. Ο δε ψηφοφόρος πολλές φορές αρνείται να παραδεχτεί ότι αυτό που κυβερνά αυτή τη στιγμή, ανά πάσα στιγμή, δεν εννοώ σήμερα μόνο, είναι το αποτέλεσμα και της δικής του επιλογής, της δικής του συνένεσης. Προτιμά πολλές φορές, όχι πάντοτε, αλλά πολλές φορές οι ψηφοφόροι προτιμούν μία περισσότερο συσσαγωγικά ανεύθυνη στάση. Δηλαδή, υποβαθμίζουν τον εαυτό τους, εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα, είμαι αναγκασμένος να ψηφίσω κάτι χωρίς να είμαι ικανοποιημένος από αυτό. Όχι, ο ρόλος του ψηφοφόρου είναι πάρα πολύ σημαντικός. Σε μια δημοκρατία αυτό που καταλήγει τελικώς να κυβερνά, οποιοδήποτε μόρφωμα, είτε ένα κομματικό ή μια συμμαχία κομματική, είναι το αποτέλεσμα της βούλησης εκατομμυρίων ψηφοφόρων. Αυτή είναι η περίπτωση της Ελλάδας μετά το 1974. Ωραία, άρα βλέπουμε την ελευθερία ως επιλογή. Ότι είμαι άνθρωπος και μπορώ να επιλέξω από το Α ή από το Β, να συνενέσω σε αυτό που θέλω, χωρίς κανέναν περιορισμό.
περιορισμό μόνο στο όταν πρέπει να ασκήσω βία σωματική σε έναν άλλον άνθρωπο. Αυτό πώς κατοχυρώνεται σε μια κοινωνία? Το ποινικό δίκαιο, για παράδειγμα, πρέπει να έχει σκοπό να αποτρέπει αυτή ακριβώς τη βλάβη. Όχι κάτι παραπάνω από αυτό. Αρκεί να αποτρέπει τη βλάβη. Δεν θα πρέπει να τιμωρεί, όπως έλεγε ο καθηγητής μου, ο αείμνηστος, ο Γιάννης Μανολεδάκης, ο οποίος ήταν ο βασικός εκπρόσωπος του φιλελεύθερου ποινικού δικαίου, της φιλελεύθερης ποινικής θεωρίας, ας πούμε, στην Ελλάδα, της αντικειμενικής, αν θυμάμαι καλά την έλεγε. Δεν τιμωρείται το φρόνημα. Τιμωρούνται μόνο πράξεις. Και οι πράξεις, εφόσον βλάπτουν. Δεν τιμωρούνται αυτά που ονομάζονται στην αγγλοσαξονική ορολογία, δεν είμαι σίγουρος για την ελληνική, τα victimless crimes, δηλαδή τα εγκλήματα τα οποία δεν έχουν θύματα. Ή που το θύμα είναι ο ίδιος ο εαυτός. Πολύ κακώς τιμωρείται, για παράδειγμα, στην Ελλάδα η χρήση ναρκωτικών ουσιών. Έτσι. Μπορεί αυτή να είναι καταστροφική για το άτομο, δεν αμφιβάλλω καθόλου γι' αυτό. Μπορεί να έχει συνέπειες και για το περιβάλλον του, βέβαια, βεβαίως και έχει συνέπειες. Όμως δεν είναι το ίδιο έγκλημα με την ανθρωποκτονία. Έτσι, πρώτον αυτό. Δεύτερον, είναι το αποτέλεσμα μιας επιλογής. Μπορεί να έχουμε μέσα και τον εθισμό εδώ, που είναι, κατά κάποιο τρόπο μιλάμε για άτομα τα οποία έχουν μιας μορφής ασθένεια από ένα σημείο και πέρα. Ελέγχονται, δηλαδή δεν έχουν ίσως τη χρήση, ας πούμε, του λογικού τους, όπως λένε, αλλά παρόλα αυτά παρασύρονται και δεν έχουν, είναι και τέτοιου είδους η επίδραση αυτή, η οποία δεν σου επιτρέπει να... Παρ' όλα αυτά, δεν νομίζω όχι δεν νομίζω, είμαι απολύτως βέβαιος γι' αυτό, ότι η ποινικοποίηση είναι μια... δηλαδή είναι μια λύση σε οτιδήποτε έχει να κάνει με αυτό το πρόβλημα. Αυτό το πρόβλημα μπορεί να λυθεί με πάρα πολλούς τρόπους. Σίγουρα ένας από αυτούς δεν είναι η ποινικοποίηση. Δεν είναι το κλείσιμο στη φυλακή μαζί με ποινικούς ανθρώπων που απλώς κάνουν χρήση ναρκωτικών. Θα μπορούσε να είναι ενημέρωση, ας πούμε. Είναι χίλια άλλα πράγματα. Πάλι, εγώ δεν είμαι ειδικός στα ζητήματα αυτά. Για ένα είμαι σίγουρος, ότι όταν μια κυβέρνηση, ένα κράτος αποφασίζει να κάνει πόλεμο στα ναρκωτικά, αυξάνεται η εγκληματικότητα, το κόστος είναι φοβερό, πεθαίνουν άνθρωποι και κυρίως αυτοί που βλάπτονται είναι τα άτομα τα οποία υποτίθεται θέλουμε να προστατεύσουμε, οι χρήστες. Άρα, όταν βάζουμε ποινικοποιήσεις και ποινικοποιούμε πράξεις, αυτό που κάνουμε είναι να οθούμε όλους αυτούς τους ανθρώπους προς τη μαύρη αγορά, προς το μαύρο εμπόριο, προς εκείνη την κατεύθυνση. Αυτό πια έχει κατοχυρωθεί, είναι τόσο πλέον γνωστό. Αναρωτιέμαι γιατί δεν το αντιλαμβάνονται τα κράτη. Αρκετοί το έχουν κάνει, έχουν κάνει αρκετά πειράματα, όχι μόνο η Ολλανδία, η Πορτογαλία, και υπάρχουν πολύ ενδιαφέροντα πορίσματα τα οποία μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Αλλά μην ξεχνάμε ότι δεν έχουμε να κάνουμε με αυτοκρατορίες οικονομικές, οι οποίες διαπλέκονται με την πολιτική εξουσία και προφανώς μια φιλελευθεροποίηση θα τις. Δεν ξέρω αν θα καταρρεύσουν, αλλά πάντως θα τους προκαλέσει φοβερή οικονομική ζημία. Γι' αυτό το λόγο και δεν έχουμε και την. Ο Νίτσε λέει κάτι πάρα πολύ ωραίο. Δεν συμφωνώ εγώ πάντα με τον Νίτσε, αλλά σε αυτό που λέει είναι να μην εμπιστεύεσαι καθόλου τα άτομα τα οποία είναι έτοιμα να ποινικοποιήσουν μια συμπεριφορά. Κάπως έτσι το λέει. Και μάλιστα μετά τους χαρακτηρίζει και με πολύ σκληρά λόγια. Τα άτομα που έχουν την τάση, κάτι δεν τους αρέσει, αυτό πρέπει να απαγορεύεται, πρέπει να ποινικοποιείται. Είναι πολύ μεγάλο λάθος. Η ποινικοποίηση πρέπει να συνδέεται με τη βλάβη. Από την εποχή του Τζον Στιουαρτ Μιλ μέχρι σήμερα είναι σαφέστατο αυτό, σαφέστατο τουλάχιστον για ένα φιλελεύθερο. Και σε αυτό δεν κάνουμε εξαιρέσεις. Ακόμα και σε πράξεις που δεν συμφωνούμε ή με πολιτικά μορφώματα όπως είναι η Χρυσή Αυγή, με την οποία όλοι μας διαφωνούμε και είμαστε κατά και θα θέλαμε πάρα πολύ στις εκλογές να μην τη δούμε μέσα στη Βουλή. Παρ' όλα αυτά, εμείς δεν τις απαγορεύουμε τον λόγο. Δεν θα θέλαμε να τις το απαγορεύσουμε. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι είναι ντροπή για την Ελλάδα ότι έχει στο κοινοβούλιο της ένα νεοναζιστικό κόμμα. Και αυτή τη χώρα, η οποία, αν δεν κάνω λάθος, ήταν η δεύτερη σε καταστροφές όλων των ειδών, οικονομικές, ανθρωπιστικές, στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, μετά τη Σοβιετική Ένωση ανακάτοικο. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να απαγορευτεί ένα κόμμα. Έτσι, η Χρυσή Αυγή. Στην Ελλάδα έχουμε πολύ κακή ιστορία με τις απαγορεύσεις κομμάτων. Και είναι απαράδεκτες και δεν λειτουργήσαν. Πρώτον. Δεύτερον, προφανώς ο λόγος πρέπει να είναι ελεύθερος. Ο πολιτικός λόγος. Ιδιαίτερα ο απεχθής πολιτικός λόγος. Αλλήμον αν ήταν ελεύθερος μόνο ο λόγος που τον αποδεχόμαστε. Ο λόγος ο οποίος μας φαίνεται συμπαθής ή ανεκτός. Η ελευθερία έχει νόημα μόνο όταν
όταν ανέχεσαι, γιατί μια άλλη πολύ σημαντική έννοια φιλελεύθερη είναι η έννοια της ανοχής, όταν ανέχεσαι ανθρώπους, τους αφήνεις ελεύθερους με τους οποίους διαφωνείς. Η φιλελεύθερη δημοκρατία δεν υπάρχει μόνο για τους φιλελεύθερους και τους δημοκράτες, υπάρχει για όλους τους ανθρώπους. Αλλιώς δεν είναι φιλελεύθερη δημοκρατία. Τι φιλελεύθερη δημοκρατία είναι? Μια δημοκρατία η οποία σου επιτρέπει απλώς να συμφωνήσεις με τις βασικές αρχές, με τις θεμελιώδεις ελευθερίες. Δεν είναι πια φιλελεύθερη δημοκρατία, δεν είναι καν δημοκρατία. Προσωπικά με εγωιτεύει πάρα πολύ το γεγονός ότι στο φιλελευθερισμό μπορεί να διαφωνούμε κάθετα με τις θέσεις πολλών άλλων πολιτικών φιλοσοφιών, ωστόσο δεν τις απαγορεύουμε και ίσα-ίσα προσπαθούμε ώστε να ακουστούν. Να πω κάτι σε αυτό. Ναι. Ο καλύτερος ορισμός που έχει δοθεί για το φιλελευθερισμό έχει δοθεί από έναν Έλληνα φιλελεύθερο του 19ου αιώνα, τον Ανδρέα Λασκαράτο. Αυτός έχει πιάσει την ουσία του φιλελευθερισμού. Αυτό που πρέπει να είναι ο φιλελευθερισμός. Λέει ο Λασκαράτος, φιλελεύθερος δεν είναι όποιος αγωνίζεται για τα δικαιώματά του, τις ελευθερίες του. Χαίρομαι πολύ. Φιλελεύθερος είναι αυτός που αγωνίζεται για τα δικαιώματα των άλλων, για τις ελευθερίες των άλλων. Ιδιαίτερα, προσθέτω εγώ, αυτών με τους οποίους διαφωνεί. Αυτό είναι το φιλελεύθερο. Αυτή την έννοια της ελευθερίας, την υπεράσπιση του άλλου, δεν την έχουν άλλες ιδεολογίες με τον ίδιο τρόπο που την έχει η φιλελεύθερη. Ο φιλελεύθερος αισθάνεται μια ηθική υποχρέωση να αγωνιστεί κυρίως υπέρ των αντιπάλων του. Αυτό για παράδειγμα, η αριστερά, η οποία χρησιμοποιεί πολλές φορές εργαλειακά τα δικαιώματα, τα χρησιμοποιεί δηλαδή για να πετύχει άλλους πολιτικούς σκοπούς, δεν είναι τα δικαιώματα, δεν έχουν. Όχι για το σύνολο της αριστεράς, δεν μιλάω για το σύνολο της αριστεράς. Υπάρχει μια φιλελεύθερη αριστερά, η οποία, με πολλά χαρακτηριστικά φιλελεύθερη αριστερά, η οποία θα συμφωνήσει σε πάρα πολλά με αυτά που λέω σήμερα. Αλλά ένα μεγάλο μέρος της αριστεράς θεωρεί ότι τα δικαιώματα είναι ένα είδος προνομίων, το οποίο το αξίζουν οι αριστεροί, αλλά όχι ας πούμε οι ακροδεξιοί. Έτσι. Για παράδειγμα, θα ακούσετε κάτι το οποίο για μένα είναι απαράδεκτο. Τι θα γίνει, πότε θα τελειώσει η δίκη της Χρυσής Αυγής για να καταδικαστούν? Δηλαδή δεν υπάρχει το τεκμήριο της αθωότητος εδώ. Όσο και να. Επαναλαμβάνω, είναι ντροπή για την Ελλάδα ότι υπάρχει αυτό το κόμμα στο Ευρωκοινοβούλιο, αλλά ας μην το ψηφίζουν οι Έλληνες. Έχουμε βγάλει εκ των προτέρων την απόφαση και περιμένουμε απλώς να ανακοινωθεί από το δικαστήριο για οποιονδήποτε και για την ηγεσία της Χρυσής Αυγής, αλλά και για οποιονδήποτε άλλον. Ένας φιλελεύθερος όταν τα ακούει αυτό, χτυπάνε καμπανάκια μέσα του για οποιονδήποτε, είτε ανήκει στην δεξιά, στην αριστερά, στην άκρα δεξιά, στην άκρα αριστερά, είτε είναι τρομοκράτης, είτε δεν είναι, είτε είναι μέλος Χρυσής Αυγής και δολοφόνος, είτε όχι. Αλλά πρέπει να το αποδειχθεί σε μια ακροαματική διαδικασία, η οποία θα πρέπει να ακολουθήσει όλους τους κανόνες του κράτους δικαίου. Γενικά σε αυτό έχουμε μια ευαισθησία οι Έλληνες, γιατί είδαμε και με τον Ζακ Κωστόπουλο που η αντίδραση όλων στην αρχή ήταν να τον καταδικάσουν. Ότι ήταν ο ληστής, ότι πήγε με κακό σκοπό μέσα στο μαγαζί για να κλέψει, για να απειλήσει, για να. Ωραία. Θα πω τώρα κάτι που θα ακουστεί λίγο βάρη, αλλά θα το πω. Αυτό είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα για να δούμε και ποιος έχει και τα φιλελεύθερα ένστικτα. Βλέπεις έναν άνθρωπο να τον δολοφονούν κυριολεκτικά με έναν φρικτό τρόπο. Ποιο είναι το πρώτο σου ένστικτο? Κοίταξε οι νοικοκύριδες, οι καημένοι, οι οποίοι κινδύνεψαν από έναν πρεζάκια, ή αν είναι δυνατόν να πεθάνει ένας άνθρωπος στη μέση της Αθήνας με αυτόν τον τρόπο. Ποιο είναι το ένστικτό σου εκείνη τη στιγμή? Με ποιον τρόπο αντιδράς? Ανάλογα με τον τρόπο που θα αντιδράσεις, ανάλογα με το ένστικτό σου, εγώ θα βγάλω συμπεράσματα για σένα. Εάν εκείνη τη στιγμή το πρώτο σου ένστικτο ήταν η προστασία της ιδιοκτησίας των νοικοκυρέων ή ότι η αστυνομία έκανε καλά τη δουλειά της και ας πέθανε κάποιος άνθρωπος, αν είναι δυνατόν για το φιλελεύθερο το κάθε άτομο ξεχωριστά, αυτό είναι ο φιλελευθερισμός. Είναι ιερό. Η ζωή ενός ανθρώπου είναι ιερή. Για να πεθάνει ένας άνθρωπος στη μέση της Αθήνας, εδώ, σημαίνει ότι κάτι δεν πήγε καθόλου καλά. Και μάλιστα, όπως αποδεικνύεται τώρα, ο τρόπος και που συνέβη αυτό το περιστατικό και που καλύφθηκε μετά, κουκουλώθηκε, αυτό καλύφθηκε, είναι όχι απλώς απαράδεκτος, είναι φρικαλαίος. Λοιπόν, προτείνω, αν θέλει κάποιος να δει το ποιος είναι φιλελεύθερος και το ποιος όχι, να δει τις πρώτες αντιδράσεις όλων εκείνες τις ημέρες. Έτσι. Αλλά τι να πεις τώρα, όταν δεν είναι σεβαστή, ιερή η ανθρώπινη ζωή,
γιατί να μιλάμε τώρα για ιδεολογίες και για φιλελευθερισμό. Ο φιλελευθερισμός αυτό είναι η αξία, το πρωτείο του ατόμου. Το κάθε άνθρωπος το τονίζω ξεχωριστά. Ειδικά ένας άνθρωπος ο οποίος πεθαίνει με αυτόν τον φρικτό τρόπο. Ήταν πραγματικά μία από τις χειρότερες στιγμές της ελληνικής κοινωνίας της πρόσφατης. Ο τρόπος που εξελίχθηκε αυτή η υπόθεση. Για την αυτοδικία, τι έχετε να πείτε? Η αυτοδικία είναι χαρακτηριστικό βάρβαρων κοινωνιών και βάρβαρων ανθρώπων. Από τα πρώτα χαρακτηριστικά του κράτους δικαίου, το κράτος δικαίου είναι η βάση της φιλελεύθερης κοινωνίας, είναι η εξής συμφωνία, ότι από εδώ και πέρα η βία απαγορεύεται, ασκεί βία, νόμιμη βία, μόνο το κράτος, το φιλελεύθερο δημοκρατικό κράτος πάντοτε, έτσι, και αυτή η βία που ασκεί το κράτος ελέγχεται με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους για να την ασκήσει με βάση κάποιους κανόνες και διαδικασίες. Έτσι. Και οι διαδικασίες αυτές καθορίζονται από το Σύνταγμα, από τον κώδικα ποινικής δικονομίας, από πάρα πολλά, από τους σοφρονιστικούς κώδικες, από ένα τέλος πάντων κόρπους νομικών κανόνων που μας επιτρέπουν να περιορίσουμε όσο γίνεται το κράτος. Κανείς άλλος. Ωραία, να αλλάξουμε λίγο κλίμα. Ναι. Δεν έχω δει ποτέ μου Game of Thrones. Αλλά είδα ότι τώρα στα τελευταία επεισόδια όλο το Facebook και το Instagram ήταν κατά όλου του season. Λέγανε ότι δεν ήταν ωραίο. Και ήσασταν ο μόνος που βγήκε στο τέλος και είπε ότι ήταν υπέροχο το τέλος και δεν περιμένατε κάτι άλλο από αυτό. Καλά, να μας το εξηγήσετε. Ναι, εμένα μου άρεσε γιατί μου άρεσε. Όποιο τέλος και να είχε αυτό το serial, οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θα έμεναν ικανοποιημένοι. Είναι βασικά η απογοήτευση του τέλους μιας σχέσης προσωπικής που έχεις με τους ήρωες. Όταν τους παρακολουθείς τόσα χρόνια, γίνονται δικοί σου άνθρωποι, θέλεις να δεις τη συνέχεια. Αυτό το παθαίνεις και όταν διαβάζεις ένα μυθιστόρημα που σου αρέσει πάρα πολύ, όταν τελειώνει, θα ήθελες να ξέρεις τη συνέχεια. Εκεί τώρα αυτό που συμβαίνει για αυτούς που φαντάζομαι περισσότεροι που θα ακούσουν αυτό το βίντεο θα έχουν δει και το Game of Thrones, είναι το εξής. Ένας από τους πρωταγωνιστές, ο οποίος είναι αυτός που έχει το περισσότερο θετικό πρόσημο στη σειρά, είναι ο καλύτερος άνθρωπος εκεί. Είναι λάθος να χρησιμοποιούμε όρους όπως φιλελεύθερος και τελικά σε μια σειρά η οποία ουσιαστικά αναφέρεται στο μεσαίωνα, αλλά αυτό που κάνει είναι να σκοτώσει μια επίδοξη δικτάτορα, την Daenerys Targaryen, η οποία θεωρεί ότι η ίδια γνωρίζει πολύ καλύτερα οποιονδήποτε άλλο ποιο είναι το συμφέρον της ανθρωπότητος και είναι διατεθειμένη να το επιβάλλει, να επιβάλλει τις απόψεις της και με τη βία, έστω και με την εξόντωση αυτών που διαφωνούν μαζί της. Και ένας από τους πρωταγωνιστές εκεί, ο οποίος είναι ιδιαίτερα δημοφιλής, αποφασίζει να τη σκοτώσει, αν και είναι και ερωτευμένος μαζί της, διότι θεωρεί ότι αυτό είναι απαράδεκτο και επικίνδυνο. Και νομίζω ότι έχει το σωστό ένστικτο. Ταιριάζει λίγο με κάτι που έλεγε ο Τόμας Τζέφερσον, μεγάλη προσωπικότητα για τους φιλελεύθερους, αλλά και για την παγκόσμια ιστορία. Ο Τζέφερσον έλεγε το εξής: το δέντρο της ελευθερίας θα πρέπει να ποτίζεται κάθε τόσο με το αίμα των τυράννων. Αυτό έκανε ο Σνόου και γι' αυτό το λόγο στεναχώρησε τόσους πολλούς. Που βέβαια εμείς δεν συμφωνούμε με αυτό. Δεν θέλουμε να σκοτώσουμε βέβαια, τους σύγχρονους ναι, τυράννους. ούτε και τους τυράννους, να μην τους σκοτώσουμε, να τους συλλάβουμε, να τους βάλουμε στη φυλακή και ισόβια. Ναι. Είμαστε κατά της θανατικής ποινής. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Εγώ Χατζή. ευχαριστώ πολύ, Θέμης. Να είσαι καλά. Πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ευχαριστούμε.